Στα τέλη του 1939, η Πολωνία καταλήφθηκε από την ναζιστική Γερμανία και τη Σοβιετική Ένωση, οι οποίες μοιράστηκαν τα εδάφη της. Μετά την εκδήλωση της γερμανικής επίθεσης στη Σοβιετική Ένωση τον Ιούλιο του 1941, ο Στάλιν απελευθέρωσε πολλούς Πολωνούς από τα Γκούλαγκ και επέτρεψε τη σύσταση πολωνικού στρατού και τη μετακίνησή τους σε εδάφη υπό βρετανικό έλεγχο. Την άνοιξη του 1942, οι πολωνικές δυνάμεις που είχαν σχηματιστεί, μαζί με χιλιάδες πολίτες, κατευθύνθηκαν προς το Ιράν, ώστε να αναδιοργανωθούν και να πολεμήσουν μαζί με τους Βρετανούς στη Μέση Ανατολή. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, σε μια στάση στο σιδηροδρομικό σταθμό της πόλης Χαμαντάν, οι Πολωνοί στρατιώτες συνάντησαν ένα μικρό αγόρι που πρόσεχε ένα ταλαιπωρημένο καφέ αρκουδάκι, του οποίου η μητέρα είχε σκοτωθεί από κυνηγούς. Η Ιρίνα Μπόκεβιτς, νοσοκόμα και ανιψιά ενός Πολωνού στρατηγού, συγκλονίστηκε από το θέαμα και απέτησε να πάρουν το αρκουδάκι μαζί τους. Έτσι, έπεισε έναν Πολωνό υπολοχαγό, ονόματι Ανατόλ Ταρνοβέτσκι, να αγοράσει το μικρό ζώο με αντάλλαγμα μερικές κονσέρβες φαγητού. Το αρκουδάκι μεταφέρθηκε σε ένα καταβλισμό προσφύγων κοντά στην Τεχεράνη, όπου η Ιρίνα το φρόντιζε για τους επόμενους 3 μήνες. Εκεί έγινε από τις πιο γνωστές και αγαπητές παρουσίες του καταβλισμού και μια παρέα στρατιωτών της 22ης μοίρας πυροβολικού το πήρε ανεπίσημα υπό την προστασία της. Αρχικά δυσκολευόταν να καταπιεί τροφή και οι στρατιώτες το τάιζαν σε πυκνωμένο γάλα χρησιμοποιώντας ένα παλιό μπουκάλι βότκας. Αργότερα, οι στρατιώτες του έδιναν ό,τι μπορούσε ο καθένας, από φρούτα, μέλι και μαρμελάδες μέχρι αλκοόλ. Το αρκουδάκι έμοιαζε πολύ χαρούμενο με τη νέα του παρέα και έτσι οι στρατιώτες το ονόμασαν Βόιτεκ, που σημαίνει στα πολωνικά εύθυμος πολεμιστής. Μεγαλώνοντας, ο Βόιτεκ καταβρόχθιζε οτιδήποτε του έφεραν μπροστά του. Μάλιστα, είχε το δικό του κύπελο, το οποίο οι στρατιώτες γέμιζαν με μπύρα, που ήταν η μεγαλύτερη αδυναμία του, και κρασί. Όταν αυτό ήταν άδειο, ο Βόιτεκ καθόταν και το κοιτούσε λυπημένος, μέχρι να πείσει κάποιον στρατιώτη να του το γεμίσει. Μία άλλη συνήθεια που κληρονόμησε από τους στρατιώτες ήταν αυτή του καπνίσματος. Ο Βόιτεκ πείραζε τους στρατιώτες μέχρι να του δώσουν τσιγάρο, το έβαζε στο στόμα του και περίμενε κάποιος να του το ανάψει. Μετά από 1-2 φυσήματα, ο Βόιτεκ το έτρωγε. Επίσης, πάλευε για πλάκα με τους στρατιώτες, φροντίζοντας να μην τραυματίσει κάποιον από αυτούς κατά λάθος. Ο Βόιτεκ περνούσε τα βράδια είτε στις σκηνές των στρατιωτών, είτε σε ένα ειδικά κατασκευασμένο ξύλινο κλουβί. Μία νύχτα εντόπισε ένα κλέφτη, ο οποίος είχε διεισδύσει στο στρατόπεδο προκειμένου να κλέψει προμήθειες. Ο Βόιτεκ πετάχτηκε μπροστά του και ο κλέφτης, βλέποντάς τον, έβαλε τις φωνές και άρχισε να τρέχει, αλλά γρήγορα συνελήφθη. Σαν αμοιβή για το κατόρθωμά του, ο Βόιτεκ έλαβε ένα καινούριο μπουκάλι μπύρας. Τις επόμενες εβδομάδες η φήμη του εξαπλώθηκε και στρατιώτες αλλά και πολίτες έσπευσαν να γνωρίσουν την αρκούδα φρουρό του στρατοπέδου. Ως αποτέλεσμα, ο Βόιτεκ έγινε η ανεπίσημη μασκότ της 22ης μοίρας πυροβολικού. Έπειτα από λίγους μήνες, η πολωνική μοίρα πυροβολικού μετακινήθηκε στη Βόρεια Αφρική, παίρνοντας φυσικά μαζί της τον Βόιτεκ. Κατά τη διάρκεια της διαδρομής, ο Βόιτεκ υιοθέτησε ακόμα περισσότερες πρακτικές των φίλων του. Κάποιες φορές βάδιζε στα 2 πόδια, μιμούμενο στο στρατιωτικό βάδισμα, ενώ έμαθε να χαιρετάει στρατιωτικά τους αξιωματικούς. Στα διαλύματα έπαιρνε θέση ανάμεσα στους στρατιώτες για φαγητό, αλκοόλ και τσιγάρο. Στις πιο μεγάλες πορείες, οι Πολωνοί τον φόρτωναν σε οποιοδήποτε φορτηγό διέθετε ελεύθερο χώρο. Όταν ο Βόιτεκ ξεπέρασε τα 200 κιλά, οι Πολωνοί δέσμευσαν ένα ρημουλκό όχημα και το χρησιμοποιούσαν ως προσωπικό μέσο μεταφοράς του. Πάνω σε αυτό το όχημα, ο Βόιτεκ διέσχισε το Ιράκ, τη Συρία, την Παλαιστίνη και την Αίγυπτο, συχνά σκαρφαλωμένος πάνω στο γερανό, ώστε να έχει καλύτερη θέα. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του, θα κάνει πολλούς νέους φίλους, τόσο ανθρώπους όσο και ζώα. Η φιλικότητα και η περιέργειά του παραλίγο να του στοιχήσουν τη ζωή όταν προσπάθησε να χαιρετήσει ένα σκορπιό, ο οποίος όμως τον τσίμπησε στη μύτη. Ο Βόιτεκ αρρώστησε και για αρκετές μέρες ήταν κατάκητος υπό την φροντίδα και επίβλεψη των φίλων του. Ευτυχώς, ανάρρωσε γρήγορα και σε μία εβδομάδα ήταν ξανά όρθιος. Από εκείνη τη στιγμή, οι στρατιώτες όρισαν ένα άτομο ως τον προσωπικό του φροντιστή, ώστε να μην επαναληφθεί κάτι τέτοιο. Όταν οι Πολωνοί έφτασαν επιτέλους στη θάλασσα, διατάχθηκαν να επιβιβαστούν σε βρετανικά πλοία για να πάρουν μέρος στην Ιταλική εκστρατεία. Ωστόσο, οι κανονισμοί απαγόρευαν την επιβίβαση ζώων ή μασκότ στα πλοία. Τότε,
Οι δαιμόνιοι Πολωνοί στρατολόγησαν τον Βόιτεκ ως οπλίτη, δίνοντάς του αριθμό στρατιωτικού μητρώου, διακριτικά, εξοπλισμό, ακόμα και στρατιωτικό βιβλίο πληρωμών. Ο μισθός του Βόιτεκ θα χρησιμοποιούταν για να καλυφθούν τα έξοδα διαβίωσής του. Δύο στρατιώτες, ο Χένρικ Ζαχάρεβιτς και ο Ντιμίτρη Ξάβλουγκο, ορίστηκαν ως μόνιμοι φροντιστές του. Εν τέλει, οι Πολωνοί έφτασαν στην Ιταλία και πολέμησαν πλάι στους Βρετανούς στην αιματηρή μάχη του Μοντε Κασίνο, μια συμμαχική προσπάθεια να σπάσουν τη γερμανική χειμερινή αμυντική γραμμή. Η πολωνική 22η μοίρα πυροβολικού συμμετείχε στη μάχη σε έναν από τους πιο έντονους τομείς του μετώπου. Τότε, ο Βόιτεκ έκανε αυτό που ήξερε καλύτερα. Μιμήθηκε τους στρατιώτες. Σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες, ο Βόιτεκ άρχισε να κουβαλάει βαριά κυβότια με βλήματα όλμων στις κατάλληλες θέσεις, αφήνοντας άναυδους τους έπληκτους Βρετανούς στρατιώτες που πολεμούσαν στις ίδιες γραμμές. Η μεταφορά αυτών των κυβωτίων απαιτούσε κανονικά 4 άνδρες, αλλά ο δυνατός αρκούδος τα κουβαλούσε μόνος του, δίχως να του πέσει ούτε ένα. Τελικά, οι πολωνικές δυνάμεις κατάφεραν να προκαλέσουν ένα ρήγμα στις γερμανικές γραμμές και η μάχη κερδίθηκε. Για τις υπηρεσίες του στη συγκεκριμένη μάχη, ο Βόιτεκ πήρε προαγωγή στο βαθμό του 19, ενώ σύντομα έγινε το επίσημο έμβλημα της 22ης μοίρας πυροβολικού. Η συγκεκριμένη μοίρα συνέχισε να πολεμάει μέχρι το τέλος της Ιταλικής εκστρατείας και διακρίθηκε για τη μαχητικότητά της. Μετά τη λήξη του πολέμου, η πλειοψηφία των πολωνικών δυνάμεων μεταφέρθηκε στη Βρετανία για αποστράτευση. Φυσικά, ο Βόιτεκ ακολούθησε τη μονάδα του και σε αυτό το ταξίδι. Αρχικά, τοποθετήθηκαν κοντά στο σκοτσέζικο σύνορο στο χωριό Χάτον. Ο Βόιτεκ έγινε και εκεί πολύ δημοφιλής μεταξύ των ντόπιων, με δημοσιογράφους να σπέδουν να τον δουν και να γράψουν γι' αυτόν. Σε αναγνώριση της ικανότητας του Βόιτεκ να φέρνει κοντά τους ανθρώπους και συγκεκριμένα τους φιλοξενούμενους Πολωνούς με τους ντόπιους οικοδεσπότες τους, ο Αρκούδος έγινε επίτιμο μέλος του νεοσύστατου Πολωνικού Σκοτσέζικου Συνδέσμου. Το Νοέμβριο του 1947, ο Βόιτεκ βρήκε το μόνιμο σπίτι του στο ζωολογικό κήπο του Εδιμβούργου, όπου έγινε μια διάσημη ατραξιόν. Εκεί τον επισκέπτονταν συχνά οι παλιοί συμπολεμιστές του, συχνά πετώντας του τσιγάρα σε ανάμνηση των παλιών καλών ημερών. Οι φύλακες έλεγαν ότι κάθε φορά που άκουγε επισκέπτη να μιλάει πολωνικά, ζωντάνευε αμέσως. Ο Βόιτεκ θα περάσει τα επόμενα 16 χρόνια της ζωής του στο ζωολογικό κήπο έως το 1963, όταν και πέθανε σε ηλικία 21 ετών, κλείνοντας έτσι μία από τις πιο απίστευτες και αξιαγάπητες ιστορίες κατά τα σκοτεινά χρόνια του πολέμου. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα λέμε την επόμενη φορά.